Φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε στην παρουσίαση των δύο νέων προϊόντων μας, τα οποία είναι στα αριστερά το καινούργιο πενταξονικό της Roland, το DWX52DC, με την προσθήκη Disk Changer, δηλαδή να γίνεται αυτόματη αλλαγή δίσκων, και στα δεξιά μας βλέπουμε το καινούργιο Dental 3D Printer της Roland, το DWP80S. Πάμε λοιπόν να δούμε επιμέρους όλα τα χαρακτηριστικά των δύο νέων αυτών προϊόντων. Όπως έχουμε πει και σε παλαιότερες παρουσιάσεις, ένα πλήρες σύστημα CAD-CAM αποτελείται από ένα σαρωτή, είτε ενδοστοματικό είτε επιτραπέζιο, το λογισμικό σάρος το οποίο πάντα περιλαμβάνεται με το σαρωτή μας, το λογισμικό σχεδίαση το οποίο μπορεί να είναι οποιοδήποτε. Στην προκειμένη περίπτωση εμείς προμηθεύουμε στην αγορά το λογισμικό σχεδίαση στο ExoCAD, το λογισμικό κοπής, το οποίο είναι πάρα πολύ βασικό για το κοπτικό μας μηχάνημα, ένα μηχάνημα κοπής. Αλλιώς στην περίπτωσή μας σήμερα θα μπορούμε να βάλουμε αντί για μηχάνημα κοπής ένα 3D printer, μονάδα απορρόφησης για το μηχάνημα κοπής, φούρνος ζυρκονίας, προαιρετικά, αν και εφόσον κόβουμε αποκαταστάσεις ζυρκονίας, καθώς επίσης και ένα κομπρεσέρ για την παροχή αέρα. Ξεκινάμε λοιπόν με την ανάλυση του DWX52DC. Μάλιστα πολλοί από εσάς μου ζητήσατε να κάνω μια σύντομη παρουσίαση σχετικά με το καινούργιο κοπτικό της Roland, γιατί είστε θεία αναζήτηση ήδη για ένα κοπτικό, και θεωρώ ότι το καινούργιο αυτό κοπτικό της Roland έχει να προσφέρει πάρα πολλά στο διεθνή κλάδο των οδοτεχνητών και των οδοντιατρίων, εάν και εφόσον θέλουν να καλύψουν ένα πολύ μεγάλο μέρος της παραγωγής τους, εάν και εφόσον μιλάμε μια παραγωγική κλινική. Αυτό που θέλω να τονίσω εδώ, σε αυτό το σημείο, είναι το γεγονός ότι το 52DC βασίζεται στο ήδη επιτυχημένο και πρώτο σε πωλήσεις DWX51D, το οποίο είναι το πενταξονικό κοπτικό μας που υπάρχει ήδη στην αγορά και το οποίο πραγματικά έχει σπάσει όλα τα ρεκόρ πωλήσεων, όχι μόνο στη Roland σαν προϊόν για το κομμάτι του Dental, αλλά και σαν κοπτικό στην κατηγορία του αυτή σε σχέση με όλους τους ανταγωνιστές μας. Ξεκινάμε πρώτα απ' όλα να δούμε λίγο το εσωτερικό, το οποίο έχει υποστεί κάποιες αλλαγές. Πρώτα απ' όλα βλέπουμε ότι έχουν τοποθετηθεί περισσότερα εργαλεία. Έχουμε 15 εργαλεία σχέση με 10, όπως είχαμε πριν, και αν δείτε στο βάθος έχει τοποθετηθεί και ένα έξτρα εργαλείο το οποίο θα αναλύσω τι είναι. Και επίσης έχουμε αλλάξει και το σχήμα και τη μορφή του αντάπτορα των δίσκων, γιατί από εδώ και πέρα πλέον οι δίσκοι θα μπαίνουν όλοι μαζί, ολόκληροι μαζί με τον αντάπτορά τους, τον οποίο θα τον δούμε στη συνέχεια, και θα κουμπώνουν πάνω σε αυτή εδώ τη βάση που βλέπετε, ούτως ώστε αφού τροχίζετε τις αποκαταστάσεις να γίνεται μετά η αλλαγή των δίσκων για ένα οποιοδήποτε άλλο υλικό θελήσουμε. Εδώ βλέπουμε το σιρταράκι, το οποίο έχει σχεδιαστεί για να έχει ο χρήστης μέσα τακτοποιημένα στη μηχανή του όλα του τα απαραίτητα αξεσουάρ, τις φρέζες του, τις βίδες του, τους αντάπτορες του που βλέπουμε εδώ πέρα, καθώς επίσης και οποιαδήποτε άλλα εργαλεία εμπεριέχονται στη μηχανή όταν την παραλαμβάνουμε, ούτως ώστε να τα έχουμε όλα τακτοποιημένα σε μία σειρά, σε ένα συγκεκριμένο σημείο, ακριβώς πάνω στη μηχανή μας, οπότε ξέρουμε ότι δεν υπάρχει περίπτωση να χαθούν, και το κυριότερο να μας βοηθήσει στο να εξοικονομούμε χρήματα από το γεγονός της απώλειας φρεζών σε κάποιο σιρτάρι, σε κάποιο ντουλάπι, είτε γιατί τις τοποθετήσαμε κάπου και τις χάσαμε κτλ. Οπότε πλέον αυτό το σιρτάρι δεν είναι ένα απλό σιρτάρι, είναι ένα εργαλείο το οποίο θα κάνει τη ζωή σας και την καθημερινότητά σας πολύ πιο εύκολη, αλλά θα σας βοηθήσει επίσης στο να εξοικονομήσετε πάρα πολλά χρήματα, όσο και απλό και αν ακούγεται. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τους δύο αντάπτορες που εμπεριέχονται στη μηχανή, δεν είναι έξτρα. Θα εξηγήσω τι ακριβώς είναι έξτρα. Στα αριστερά μας βλέπουμε τον αντάπτορα που έχουμε για τους δίσκους, για τα block για composite υλικά, όπως είναι π.χ. το Sofo HC, όπως είναι το Lava Ultimate, όπως είναι το Vita Dynamic, όπως είναι το GC Sera Smart κτλ. Και στα δεξιά βλέπουμε τον αντάπτορα στον οποίο τοποθετούνται οι δίσκοι των υλικών, και είναι αυτοί οι οποίοι τους τοποθετούμε μέσα στη μηχανή, τους παίρνει η ίδια η μηχανή, αλλά τους τοποθετεί πάνω στον αντάπτορα, τροχίζεται οι αποκαταστάσεις οι οποίες έχουμε προγραμματίσει, και έπειτα τους επαραφέρει πάλι στον changer, το οποίο θα το αναλύσω και στη συνέχεια.
Επίσης ένα άλλο χαρακτηριστικό το οποίο έχει δανειστεί το 52DC από το 51D είναι και η περιγραφή σε χρωματικό κώδικα LED της κατάστασης της μηχανής. Οπότε ένας χρήστης ο οποίος είναι αρχάριος και δεν μπορεί να περιγράψει τι ακριβώς συμβαίνει στη μηχανή, το πρώτο και κυριότερο πράγμα που ζητάμε εμείς οι οποίοι κάνουμε την τεχνική υποστήριξη στις μηχανές είναι να μας πει τι χρώμα LED είναι αναμένο μέσα στη μηχανή την ώρα που μας έχει τηλεφωνήσει για κάποιο πρόβλημα. Οπότε εμείς ξέρουμε αυτομάτως αν το πρόβλημα αυτό είναι αναστρέψιμο ή όχι. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε αναλυτικά ένα-ένα όλα τα χαρακτηριστικά του καινούργιου αυτού κοπτικού για να δούμε τι καινούριο έχουμε προσθέσει και τι διαφορές υπάρχουν με το 51D, το οποίο είναι κάτι που με έχετε ρωτήσει πάρα πολύ. Και ένας από τους λόγους που κάνω και αυτή την παρουσίαση είναι για να σας βοηθήσω να ξεδιαλύνετε ακριβώς αν χρειάζεται το ένα κοπτικό ή αν χρειάζεται το άλλο. Ποιος σας καλύπτει περισσότερο, ποιος σας καλύπτει πάρα πολύ. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πρώτα απ' όλα έχουμε 5 άξονες, όπως και στο 51D. Ξηρή κοπή, αμιγώς ξηρή κοπή. Δεν έχουμε υγρή κοπή στο κοπτικό αυτό. Η Roland ποτέ δεν εμπλέκει την ξηρή κοπή με την υγρή κοπή. Πάντα αυτά μένουν ξεχωριστά, για λόγους οποίους έχω αναλύσει και στο παρελθόν. Αυτόματος εναλλαγίας δίσκων 6 θέσεων μέσα στη μηχανή με τη δυνατότητα να καταχωρήσετε μέχρι και 26 μέσα στο V-Panel, το οποίο είναι το ψηφιακό χειριστήριο της μηχανής. Αυτόματος εναλλαγίας εργαλείων 15 θέσεων. Αντάπτορας μπλοκ υλικών 7 θέσεων. Συγγνώμη, δεν έχω κάνει λάθος εδώ πέρα, δεν είναι 9, είναι 7. Υπάρχει νέο σύστημα αξώνων όπως και πριν, τύπου ball screw driven, όπως είναι και στο 51D, για μεγαλύτερη ακρίβεια στις κινήσεις της μηχανής, καθώς επίσης και για την δυνατότητα για την δυνατότητα στην ουσία να μην απαιτεί η μηχανή κάποια ιδιαίτερη συντήρηση για το σύστημα μετάδοσης. Νέο αντάπτορα δίσκου σχήματος O, αυτό που είδατε δηλαδή, που αγκαλιάζει σαν όμικρον τον δίσκο μας και το οποίο βοηθάει στην ταχύτερη και ευκολότερη βασικά αλλαγή δίσκων, δηλαδή ο χρόνος ο οποίος γίνεται η αλλαγή είναι κάτω από 2 λεπτά. Υπάρχει πανίσχυρη απορρόφηση, όχι μόνο της εξαιτίας μονάδας απορρόφησης που υπάρχει πάντα και συνοδεύει τα Roland, αλλά και της ιδιαίτερης διαμόρφωσης η οποία υπάρχει μέσα στη μηχανή. Επίσης ο ιονιστής, για να μπορέσουμε να κρατήσουμε τα κατάλοιπα του PMMA κάτω, δηλαδή να εξουδετερώνουμε το στατικό ηλεκτρισμό τον οποίο δημιουργείται και κολλάει σε επιφάνειες. Στιβαρός σκελετός, το οποίο θα σας δώσω και με νούμερο ακριβώς τι εννοώ στιβαρό σκελετό σε σχέση με το 51D. Κατάσταση, όπως είπα, ένδειξη κατάστασης μέσω της σήμανσης LED, έγχρωμη. Το σιρταράκι του, αυτόματη αλλαγή πίεσης του αέρα, δηλαδή ο χρήστης δεν χρειάζεται κατά την αναλλαγή των δίσκων να αλλάξει ο ίδιος την πίεση του αέρα. Αυτή αλλάζει αυτόματα από την ίδια τη μηχανή μέσω του λογισμικού κοπής, δηλαδή του CAM software. Και επίσης αυτό που ξέχασα να αναφέρω εδώ πέρα και θα το δούμε και παρακάτω, είναι το εργαλείο καθαρισμού. Δηλαδή υπάρχει στη θέση 16, αυτό που σας έδειξα πριν, ένα εργαλείο το οποίο έχει ένα βουρτσάκι στην άκρη του και μπαίνει μέσα στις στεφάνες, τις οποίες έχουμε τροχίζει, και τις καθαρίζει κατά ένα ποσοστό της τάξης του 96%. Οπότε αυτό το οποίο μένει εσείς να κάνετε μετά είναι ένα ανεπαίσθητο φύσιγμα με αέρα, να φύγουν τα πάρα πολύ ψηλά κατάλοιπα τα οποία τυχόν να έχουν μείνει και αυτομάτως να ξεκινήσει την περαιτέρω κατεργασία των εργασιών σας. Άρα λοιπόν, όπως είπαμε, το concept είναι το εξής: DWX51D συν την προσθήκη ενός material ή ενός disk changer, όπως θέλετε πείτε το, και γεννάει στην ουσία και προκύπτει αυτό το κοπτικό το οποίο ονομάζουμε την WX52DC. Εδώ σε αυτό το πίνακα σας έχω αναλυτικά όλες τις διαφορές τις οποίες έχουν τα δύο κοπτικά μεταξύ τους. Πρώτα απ' όλα, στις παραμέτρους όσον αφορά στο CAM software το εμπλουτίσαμε με καινούργια υλικά, τα οποία όχι ότι πριν δεν μπορούσατε να τα τροχίσετε, απλά πλέον τα έχουμε πολύ πιο στάνταρ σαν διαδικασίες, δηλαδή με παραμέτρους συγκεκριμένες, με feed rate κτλ, τα οποία τα βλέπετε και στο πάνω μέρος, δηλαδή είναι το προσυντυγμένο μέταλλο, το fiberglass, το οποίο το βρίσκεται και με την ονομασία Glass Fiber Reinforced Resin. Επίσης έχουμε
10 εργαλεία στο 51D, εδώ έχουμε 15, άρα έχετε πολύ μεγαλύτερη ευελιξία και σας δίνει τη δυνατότητα να είσαστε ακόμα πιο παραγωγικοί. Η πίεση εδώ πέρα του αέρα στο 51D την αλλάζουμε χειροκίνητα, είναι μισό μπαρ για τα υλικά που βλέπετε εδώ πέρα και για τα σκληρά υλικά, δηλαδή επί MMA και επί είναι στα 2 μπαρ, ενώ εδώ πέρα η πίεση αλλάζει αυτόματα από το ίδιο το κοπτικό χωρίς να παρεμβαίνει ο χρήστης καθόλου και πάει αυτόματα στις δύο αυτές τιμές, δηλαδή μισό μπαρ για τα υλικά που αναφέραμε και 2 μπαρ για τα πιο σκληρά υλικά. Έχετε material changer, τον οποίο δεν υπάρχει φυσικά στο 51D γιατί το δίσκος αλλάζει χειροκίνητα τον ίδιο το χρήστη, και το cleaning tool, το οποίο είναι το εργαλείο καθαρισμού της σκόνης που ενδεχομένως, σίγουρα μένει στις κοιλότητες μέσα στα δοντάκια μας, οπότε το ίδιο το κοπτικό μας καθαρίζει και τα δόντια, οπότε εμείς το μόνο που έχουμε να κάνουμε μετά είναι να αφιερωθούμε αποκλειστικά και μόνο στην εργασία μας χωρίς να κάνουμε κανένα άλλο πράγμα για να ξεκινήσουμε να δουλεύουμε. Όπως είπα πριν, θα σας δώσω με νούμερα τι είναι ακριβώς εννοώ στιβαρό σκελετό. Πλέον τα Roland γίνονται ακόμα πιο μεγάλα, δηλαδή το 52DC είναι 105 κιλά, οπότε για όσους από εσάς θελήσετε να το αγοράσετε και φυσικά να το χρησιμοποιήσετε, το πρώτο πράγμα που θα πρέπει οπωσδήποτε να διασφαλίσετε είναι ότι έχετε ένα πολύ στιβαρό τραπέζι, το οποίο θα το βάλετε πάνω και δεν θα παράγει ούτε κραδασμούς, αλλά θα είναι και στιβαρό σαν κατασκευή για να αντέξει το βάρος του κοπτικού. Όπως βλέπετε, το 51D ζυγίζει 67 κιλά. Σε σχέση λοιπόν με το 52DC είναι πολύ πιο ελαφρύ. Εδώ βλέπουμε το εσωτερικό, το οποίο τοποθετούμε μέσα τους δίσκους μας, τους adapters βασικά, για να βάλουμε τους δίσκους των υλικών. Όλοι οι adapters λειτουργούν με σύστημα barcode ή σύστημα γραμματού κώδικα, όπως θέλετε πείτε το οποίο διαβάζει το κοπτικό το barcode το οποίο υπάρχει εδώ σε αυτό το σημείο πάνω σε κάθε δίσκο υλικού και αναγνωρίζει φυσικά το υλικό το οποίο το έχουμε καταχωρήσει μέσα στο V-panel της μηχανής και γίνεται αυτόματα η αλλαγή των δίσκων χωρίς εμείς να χρειαστεί να παρεύουμε πουθενά απολύτως. Πάμε λοιπόν να δούμε στο επόμενο βίντεο πώς ακριβώς γίνεται αυτή η αλλαγή των δίσκων. Εδώ λοιπόν θα ξεκινήσουμε τώρα το βίντεο να δούμε πώς γίνεται η αλλαγή των εργαλείων, το οποίο μπορείτε να βρείτε διαθέσιμο και στο κανάλι μας στο YouTube, αν γράψετε στο YouTube Atlas Digital Dental. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε 15 πλέον εργαλεία στο καινούργιο μας κοπτικό, το οποίο θα αναλύσω και πώς λειτουργεί το σύστημα αλλαγής των εργαλείων, και εδώ είναι το εργαλείο καθαρισμού το οποίο ανέφερα πριν. Στα αριστερά της μηχανής είναι 6 θέσεις κενές για να τοποθετήσουμε 6 adapters, οι οποίοι συμπεριλαμβάνονται στη μηχανή όταν την παραλαμβάνετε, και για τους υπόλοιπους που ανέφερα που μπορούμε να καταχωρήσουμε αγοράζετε extra adapters σαν spare part, αλλά όταν παραλάβετε τη μηχανή οι 6 ήδη συμπεριλαμβάνονται. Ναι, οι πρώτοι 6, αυτό ακριβώς. Εδώ βλέπουμε πώς γίνεται ακριβώς η αλλαγή. Και με αυτόν τον τρόπο διασφαλίζετε την παραγωγή σας με ένα άκρος ευέλικτο, εύκολο, απλό στη χρήση, με πάρα πολύ χαμηλό έως μηδενικό κόστος συντήρησης και φυσικά με ένα αξιόπιστο κοπτικό. Εδώ λοιπόν βλέπουμε πόσο εύκολα μπορούμε να αντικαταστήσουμε ένα υλικό, ένα δίσκο υλικού μέσα στον αντάπτορά μας. Ξεβιδώνουμε απλά τις 4 αυτές βιδούλες που βλέπετε, περιστρέφουμε ελαφρώς το δαχτυλίδι αυτό το οποίο βλέπουμε για να μπορέσουμε να απασφαλίσουμε τον δίσκο μας, τοποθετούμε το υλικό μας και το τοποθετούμε μέσα στις θύρες οι οποίες υπάρχουν στη μηχανή. Πάντα, όπως είπα, εδώ σε αυτό το σημείο τοποθετείτε barcode, το οποίο καταχωρούμε μέσα στο V-panel, στο ψηφιακό χειριστήριο της μηχανής, και από εκεί και πέρα μετά όλα τα υπόλοιπα είναι απλά θέμα 2 λεπτών. Τίποτα παραπάνω, τίποτα παρακάτω. Και βασικό και κυριότερο είναι ότι μπορείτε πάντα να έχετε πολύ μεγάλη γκάμα μεγάλη γκάμα υλικών καταχωρημένη μέσα στο σύστημά σας, οπότε γίνεστε πάρα πολύ ευέλικτοι στο κομμάτι της παραγωγής. Και όπως ανέφερα,
οι πρώτοι 6 αντάπτορες συμπεριλαμβάνονται μέσα στο μηχάνημα και από εκεί και πέρα ο χρήστης, αν θέλει να έχει έξτρα αντάπτορες για να μπορέσει να βάλει και άλλους δίσκους υλικών, τους αγοράζει σαν spare parts. Να διευκρινίσω εδώ, είναι πολύ βασικό ότι το κοπτικό μας δέχεται δίσκους τους κλασικούς 98 χιλιοστών, οι οποίοι υπάρχουν παντού σε όλη την αγορά, εντός φυσικά των υλικών που ανέφερα, εντός των προδιαγραφών του, και με μέγιστο ύψος 35 χιλιοστά. Και πάντα θα υπάρχει αυτό εδώ το οποίο εμείς ονομάζουμε step. Δεν δέχεται δίσκους χωρίς step. Αν και τείνουν πλέον να καταργηθούν από τις περισσότερες εταιρείες οι δίσκοι χωρίς step, γιατί περισσότερα προβλήματα δημιουργούσαν παρά καλό έκαναν, οπότε πλέον τείνουν να παγιωθούν οι δίσκοι με step στην παγκόσμια αγορά. Εδώ είναι και ο αντάπτορας 7 θέσεων, ο οποίος βλέπουμε εδώ ανάλογα με το μέγεθος των μπλοκ πώς μπορούν να τοποθετηθούν και πόσα. Και βασικό και κυριότερο, αυτό το οποίο θέλω να δείτε και να παρατηρήσετε, είναι ότι το μαντρέλ το οποίο δεχόμαστε είναι οποιοδήποτε μαντρέλ. Δεν μας ενοχλεί ούτε μας περιορίζει στο αν τα υλικά μπορεί να πούν ότι είναι, ας πούμε, π.χ. για SEREC ή μπορεί να είναι για οποιοδήποτε άλλο σύστημα. Μας ενδιαφέρει απλά να υπάρχει το μαντρέλ με αυτή εδώ τη μορφή. Είτε είναι μεταλλικό, είτε είναι χρυσό, είτε είναι μαύρο, οτιδήποτε. Εδώ, αυτή εδώ η μικρή οπή έρχεται και θηλυκώνει με αυτό εδώ το μικρό pin, το οποίο βλέπετε, το οποίο περιορίζει την περιστροφή των μπλοκ κατά τη διάρκεια της κοπής, και μετά στο πάνω σημείο, σε αυτό ακριβώς εδώ το σημείο, έρχεται η βίδα που βλέπετε εδώ πέρα και ακουμπάει ακριβώς και τη σφίγγουμε με αποτέλεσμα να ακινητοποιείται πλήρως το μπλοκάκι μας και να παραμένει σταθερό χωρίς κανένα πρόβλημα κατά τη διάρκεια της κοπής. Επίσης να τονίσω ότι τα composite material που υπάρχουν στην αγορά και μπορεί να δεχτεί το κοπτικό μας είναι κυριολεκτικά άπειρα. Πάμε λοιπόν να δούμε το εργαλείο καθαρισμού για το οποίο μίλησα στην αρχή. Είναι αυτό ακριβώς εδώ το οποίο βλέπετε. Είναι ένα βουρτσάκι το οποίο έχει τις διαστάσεις αυτές εδώ το οποίο βλέπετε. Το τοποθετούμε πάντα στη θέση 16. Είναι η τέρμα πίσω θέση και είναι πάντα μόνιμα σε αυτή τη θέση. Και το οποίο πώς ακριβώς λειτουργεί? Άπαξ και τελειώσει η εργασία μας, έχει δημιουργηθεί ένα extra toolpath από το ίδιο το λογισμικό κοπής, όπου, όπως ανέφερα, είναι πάντα στη θέση 16 τοποθετημένη. Το κοπτικό μας θα παραλάβει το εργαλείο καθαρισμού, θα μπει μέσα στην κοιλότητα των δοντιών μας και θα καθαρίσει κατά ένα ποσοστό της τάξης του 96% το δόντι μας, ούτως ώστε εμείς με ένα ανεπαίσθητο φύσιγμα με τον αέρα να μπορούμε πλέον να έχουμε καθαρές εργασίες και να επικεντρωθούμε άμεσα στην περαιτέρω κατεργασία τους, χωρίς να σπαταλήσουμε άλλο χρόνο στο να τις καθαρίσουμε. Εδώ σε αυτό το σημείο βλέπουμε ακριβώς, και ελπίζω να το διακρίνετε, τη διαφορά μεταξύ της στεφάνης πριν τον καθαρισμό και μετά τον καθαρισμό, που όπως βλέπετε ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό έχει καθαριστεί, οπότε όπως σας είπα μένει ένα πάρα πολύ μικρό έως μηδαμινό ποσοστό για να καθαρίσετε, και εδώ βλέπετε ακριβώς με ποιο τρόπο και πώς ακριβώς μπαίνει το βουρτζάκι μέσα και καθαρίζει τις στεφάνες μας. Όσον αφορά στο σύστημα των εργαλείων, είχα πει στην αρχή ότι θα το εξηγήσω ακριβώς πώς δουλεύει, και εδώ βλέπουμε επακριβώς τον τρόπο με τον οποίο αντικαθιστούν τα εργαλεία τα φθαρμένα. Δηλαδή, όταν έχετε ένα εργαλείο και το έχετε στη θέση 1, ορίζεται μέσα στο vPanel, το οποίο είναι το χειριστήριο της μηχανής, ότι για στη θέση 6, η θέση 6 και η θέση 11 θα αντικαταστήσουν τη θέση 1, και το οποίο βλέπετε και εδώ είναι γραμμένο σαν εντολή, όπως αντίστοιχα και το εργαλείο 2 και το εργαλείο 3. Οπότε το κοπτικό, εφόσον εμείς έχουμε καταχωρήσει μέσα, πάντα να ξέρετε όλοι οι κατασκευαστές οι οποίοι σας μπορούν να σας προμηθεύσουν φρέζες, και να το τονίσω αυτό, ότι το κοπτικό μας και όλα τα κοπτικά της Roland μπορείτε να πάρετε φρέζες από οπουδήποτε θέλετε εσείς, αρκεί να είναι εντός των προδιαγραφών της μηχανής, δηλαδή να είναι για μήκος από 40 μέχρι 55 χιλιοστά και να είναι 4 χιλιοστά η διάμετρος του σάνκ. Το σάνκ είναι το λεγόμενο κοτσάνι, όπως λέμε λαϊκά εμείς για τις φρέζες μας. Οπότε είτε θέλετε να αγοράσετε από εμάς φρέζες, είτε θέλετε να πάτε από οποιοδήποτε κατασκευαστή, δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα, αρκεί να είναι εντός των προδιαγραφών τις οποίες ορίζει η Roland και τίποτε άλλο. Λοιπόν,
Όπως είπα, αλλάζετε τις φρέζες, οι φρέζες αλλάζουν αυτόματα και ο κάθε κατασκευαστής όταν θα αγοράσετε φρέζες θα του ζητήσετε να σας δώσει είτε το χρόνο κοπής, δηλαδή τα εργαλεία κατασκευαστές θα μετράνε, γιατί η ζωή τους δηλαδή προσμετράται είτε σε ώρες κοπής είτε σε συνήθως βάζουν χιλιοστά, αν δεν κάνω, όχι, συγγνώμη, περιστροφές, κύκλους. Οπότε ένα από τα δύο στοιχεία θα τα ζητήσετε από τον κατασκευαστή που θα αγοράσετε φρέζες, θα τα καταχωρήσουμε μαζί μέσα στο CAM, το οποίο είναι αστεία διαδικασία, δεν είναι κάτι, είναι ούτε λεπτού διαδικασία, δευτερολέπτων είναι, και αυτόματα μετά το ίδιο το κοπτικό θα καταμετράει τις ώρες ή τέλος πάντων τους κύκλους που έχει πραγματοποιήσει το εργαλείο και θα τους αλλάζει αυτόματα, χωρίς εσείς να έχετε να κάνετε απολύτως τίποτα, παρά μόνο να φροντίζετε να έχετε μέσα καινούρια εργαλεία στις υπόλοιπες θέσεις μέσα εδώ στο Stoker. Επίσης, βασικό χαρακτηριστικό που ανέλησα και το αναλύω και εδώ πέρα είναι το γεγονός ότι πλέον η αλλαγή του αέρα γίνεται αυτόματα. Δεν χρειάζεται ο χρήστης να κάνει τίποτα απολύτως παρά μόνο να αφήσει την κοπή μόνη της, τα υλικά να είναι εγκατεστημένα μέσα στους adapters του, τα εργαλεία του επίσης, και απλά να περιμένει να ολοκληρωθούν οι εργασίες και τίποτα παραπάνω. Όπως είπα, δημιουργείται μέσα από το CAM, είναι μέσα, καταχωρημένες μέσα στο CAM οι πιέσεις ανάλογα με τα υλικά, οι οποίες είναι και στάνταρ φυσικά, γιατί τις είδαμε και παραπάνω, οπότε εσείς από την πλευρά δεν έχετε να κάνετε τίποτα. Σε σχέση με το 51D που όπως βλέπουμε εδώ πέρα, βάζετε το χέρι σας στο μανόμετρο και το κάνετε, αυξομειώνετε την πίεση χειροκίνητα, όπως ακριβώς δείχνει στην εικόνα. Πάμε λοιπόν να δούμε τα χαρακτηριστικά τα οποία έχει ο 3D printer της Roland, το Roland DWP80S. Πρώτα απ' όλα είπαμε, είναι τεχνολογία εκτύπωσης DLP, δηλαδή χρησιμοποιούμε projector και μάλιστα εδώ έχουμε διπλούς projectors, οπότε θα αναλύσω ακριβώς τι ακριβώς εννοώ. Οι εφαρμογές οι οποίες μπορούμε να εκτυπώσουμε είναι σκελετή μεριδικών των στοιχείων, βασικές πλάκες, έχω κάνει λάθος εδώ στην παρουσίαση, δεν είναι βάση υλικών των στοιχείων, είναι βασικές πλάκες και εξατομικευμένα δισκάρια. Οι ρητίνες οι οποίες χρησιμοποιούν είναι τις NextEnd στην ουσία, είναι το Cast, το οποίο είναι για τις μερικές οντοστοιχίες, το Base για τις βασικές πλάκες όπως ανέφερα και το Tray για τα εξατομικευμένα δισκάρια. Επίσης, πάντα η Roland ακολουθεί πιστά τη φιλοσοφία της ανοιχτής αρχιτεκτονικής, δηλαδή να έχετε ένα σύστημα ανοιχτό, να μπορείτε να συνδυάσετε με οποιοδήποτε σκάνερ, λογισμικό ή οποιοδήποτε άλλο σύστημα θέλετε και να μπορείτε να κάνετε τη ζωή σας ευκολότερη, χωρίς να χρειάζεται να πληρώσετε επιπλέον συνδρομή ή επιπλέον κόστη, τα οποία πολλές εταιρείες εφαρμόζουν προκειμένου να σας ξεκλειδώσουν τη μηχανή ή να σας αναγκάζουν να παίρνετε είτε υλικά συγκεκριμένα, κάποιοι κατασκευαστές το κάνουν αυτό στην αγορά, είτε με οποιοδήποτε άλλο τρόπο. Και επίσης εδώ να τονίσω ότι το δισκάριο εκτύπωσης αναπροσαρμόστηκε και ανακατασκευάστηκε από τη Roland, ούτως ώστε να έχει πάρα πολύ μεγάλη διάρκεια ζωής. Εδώ βλέπουμε τις τρεις εφαρμογές τις οποίες θα έχετε δυνατότητα να εκτυπώσετε με το DWP80S. Τα υλικά όπως ανέφερα είναι το Tray, το Base και το Cast. Όπως είπαμε, το Tray είναι για τα δισκάρια, το Base είναι για τις βασικές πλάκες και το Cast είναι για τους σκελετούς μερικών των στοιχειών. Εδώ να αναφέρω ένα πάρα πολύ βασικό πράγμα, το οποίο είμαι σίγουρος θα με ρωτήσατε σίγουρα όλοι. Ναι, οι ρητίνες μπορούν να επαναχρησιμοποιηθούν. Εάν και εφόσον για κάποιο λόγο, επειδή στην αρχή λίγο πολύ όλοι είτε λόγω φόβου, λίγο άγνοιας κτλ., δεν είστε σίγουροι πώς η ρητίνη χρειάζεται, θα βάλετε πάντα λίγο παραπάνω για να είστε σίγουροι, να ξέρετε ότι μπορείτε εσείς οι ίδιοι, αδειάζοντας σε χωνάκι το οποίο υπάρχει μέσα στο 3D printer, να βάλετε τη ρητίνη στο μπουκαλάκι και την χρησιμοποιήσετε ξανά. Οπότε σώζετε χρήματα και κάνετε εξοικονόμηση στα υλικά, τα οποία έχουν και αυτό ένα κόστος. Εδώ αυτή είναι η πλατφόρμα στην οποία θα δουλεύετε πάνω και βλέπετε η σπατουλίτσα, έχετε τα δοχεία σας τα οποία θα έχετε μέσα τις αλκοόλες για να γίνεται το ξέπλυμα της υπολοιπόμενης ρητίνης, η οποία μπορεί να έχει μείνει επάνω στο αντικείμενο το οποίο έχετε εκτυπώσει. Εδώ είναι η πλατφόρμα εκτύπωσης, στην οποία θα εκτυπώνονται πάνω τα αντικείμενά μας, τα οποία κουμπώνει ακριβώς στο πάνω μέρος του 3D printer.
Εδώ, όπως είπα και ανέφερα, η πλατφόρμα εκτύπωσης. Εδώ είναι το δισκάριο του υλικού το οποίο τοποθετούμε το υλικό μας. Υπάρχει επίσης και εδώ σε αυτό το προϊόν μας συρταράκι για να τοποθετείτε όλα σας τα εργαλειάκια μέσα, τακτοποιημένα, να μην τα χάνετε και να τα έχετε άμεσα διαθέσιμα. Και στην αριστερή πλευρά της μηχανής υπάρχει USB, καλώδιο και η θύρα για την τροφοδοσία του ρεύματος. Εδώ λοιπόν με αυτό το σχηματικό, το γράφημα, όπως θέλετε πείτε το, είναι αυτό ακριβώς το οποίο σας ανέλησα παραπάνω. Δηλαδή, πώς γίνεται να έχουμε διπλούς προτζέκτορες. Οι διπλοί προτζέκτορες λειτουργούν με αυτό ακριβώς τον τρόπο μέσα στη μηχανή. Έχουμε δύο κάτωπτρα τα οποία έχουν απέναντί τους δύο προτζέκτορες και αντικατοπτρίζουν ταυτόχρονα και οι δύο το στρώμα το οποίο είναι εκείνη τη στιγμή προγραμματισμένο να εκτυπωθεί. Οπότε διασφαλίζουμε πρώτα απ' όλα ότι εκτυπώνουμε σε υψηλότερη ανάλυση, οπότε έχουμε ακόμα καλύτερη ποιότητα εκτύπωσης έως άριστη, και φυσικά βασικό και κυριότερο ότι έχουμε πολύ χαμηλότερο χρόνο στην εκτύπωση, οπότε είμαστε πιο γρήγοροι. Άρα με τους διπλούς projectors διασφαλίζουμε άριστη έως τέλεια ποιότητα και πάρα πολύ μεγάλη ταχύτητα εκτύπωσης. Μιλώντας για ταχύτητα λοιπόν, εδώ βλέπουμε αναλυτικά τους χρόνους, όπου είναι οι 4 σκελετοί μερικών των στοιχειών στις 3 ώρες και 48 λεπτά, οι 4 βασικές πλάκες είναι στις 2 ώρες και 13 λεπτά, και τα ατομικά δισκάρια, 3 ατομικά δισκάρια, είναι η διάρκεια τους, η διάρκεια εκτύπωση είναι στις 2 ώρες και 50 λεπτά. Φυσικά μπορεί να υπάρχουν κάποιες μικρές διαφορές όσον αφορά την εκτύπωση, μιλάω για πολύ λίγα λεπτά, έτσι, οι οποίες μπορεί να έγκυται όσον αφορά στον όγκο και στην γεωμετρία του αντικειμένου. Και αν θέλουμε να το δούμε πιο ολοκληρωμένα την παραγωγή την οποία μπορεί να μας προσδώσουν, είναι αυτές εδώ που βλέπετε στην οθόνη σας. Δηλαδή σε μια κλίμακα 8 ώρου, η οποία είναι η βαρδιά μας, μπορείτε να εκτυπώσετε όλα αυτά τα αντικείμενα τα οποία βλέπετε στην οθόνη σας. Δηλαδή 8 τεμάχια, 8 σκελετούς μερικών των στοιχειών, 12 βασικές πλάκες και 6 ατομικά δισκάρια. Και φυσικά εννοείται ότι θα επωφεληθούμε από την λειτουργία κατά τη διάρκεια της νύχτας, οπότε μπορούμε να αυξήσουμε ακόμα πιο πολύ την παραγωγή μας και να προσθέσουμε αντίστοιχα 4 και 3 τεμάχια στην παραγωγή μας. Οπότε η παραγωγή είναι αρκετά μεγάλη και μπορεί να υποστηρίξει άνετα είτε ένα οδοντιατρίο είτε ένα οδοντοτεχνικό εργαστήριο, ανάλογα με το τι εφαρμογή θέλει ο καθένας να χρησιμοποιήσει και να πραγματοποιήσει με τον εκτυπωτή μας. Εδώ βλέπουμε τη διαδικασία την οποία γίνεται μετά την εκτύπωση. Τα αντικείμενά μας τα οποία πάντα εκτυπώνουμε δεν είναι έτοιμα να μπουν στο στόμα, χρειάζονται μια μικρή μίνι επεξεργασία, η οποία είναι πρώτα απ' όλα ξέπλυμα πάρα πολύ καλό σε εθανόλη, μέσα σε ultrasonic, ώστε να μπορούμε να έχουμε μια άριστη καθαριότητα των εκτυπωμένων αντικειμένων μας και να μην υπάρχει ποσοστό υπολοιπόμενης ρητίνης με ό,τι αυτό συνεπάγεται, και φυσικά να μπορούμε να τοποθετήσουμε αργότερα μέσα στη μονάδα φωτοπολυμερισμού, η οποία είναι αυτή που βλέπετε, και φυσικά να διατηρηθεί μέσα καθαρή και η μονάδα φωτοπολυμερισμού, να μην υπάρχουν ρητίνες μέσα, αλλά και να υπάρξει πολύ καλύτερος φωτοπολυμερισμός και σε βάθος. Γιατί σκεφτείτε πολύ απλά ότι αν υπάρχει ποσοστό υπολοιπόμενου μερομερούς και δεν έχετε καθαρίσει σωστά την επιφάνεια, αυτομάτως εννοείται ότι το υπολοιπόμενο αυτό μέρος ρητίνης το οποίο υπάρχει μπλοκάρει στην ουσία το φως, οπότε στην ουσία μπλοκάρετε και εσείς το σωστό φωτοπολυμερισμό. Οπότε ακολούθως θα έχετε ναι μεν εκτυπωμένα αντικείμενα, αλλά δεν θα έχουν τις φυσικομηχανικές ιδιότητες για τις οποίες έχουν σχεδιαστεί και για τις οποίες εσείς οι ίδιοι θέλετε να αποκτήσετε μέσω της διάστασης εκτύπωσης. Οπότε πολύ καλό καθαρισμό των εργασιών μετά την τρισδιάστατη εκτύπωση, ούτως ώστε να μπορέσουν να μπουν σε μονάδα φωτοπολυμερισμού
για να μπορέσουν και αυτές με τη σειρά τους να φωτοπολυμεριστούν σε βάθος και 100%. Εδώ θα ήθελα να τονίσω στο κομμάτι των αποτυπωτικών δισκαρίων, εξατομικευμένων δισκαρίων, ότι θα βοηθήσει πάρα πολύ ιδιαίτερα όλους όσους θέλουν να λάβουν αποτύπωμα από ασθενή ο οποίος πρόκειται να έχει εργασίες επιφυτευματικές. Ο λόγος είναι πολύ απλός, γιατί ο κλινικός έχει τοποθετήσει πολύ απλά τα ανάλογα αποτύπωσης μέσα στο στόμα, ξέρει ακριβώς που θα τοποθετηθούν, εννοείται, οπότε αυτόματα θα μπορέσει να σχεδιάσει στο λογισμικό, σχεδιάσει στο CAD το ανάλογο δισκάριο με τις ανάλογες οπές ή τα ανάλογα διαστήματα ή περιθώρια, ώστε να μπορέσουν να περάσουν πάρα πολύ εύκολα τα ανάλογα σάρωσης και να δημιουργηθεί μια άριστη αποτύπωση της στοματικής κοιλότητας. Στις βασικές πλάκες λοιπόν, εδώ η διαδικασία δεν διαφέρει πάρα πολύ στη σχέση με όπως την γνωρίζουμε, δηλαδή μετά την ολοκλήρωση των βασικών πλακών ακολουθεί το κέρωμα για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στη σύνταξη, ή βασικά πρωτίστως στην καταγραφή και μετά στη σύνταξη, έτσι. Οπότε εδώ αυτό το οποίο αλλάζει είναι ότι πλέον μπορούμε απευθείας να σχεδιάζουμε τις βασικές μας πλάκες μέσα στο λογισμικό σχεδία, στο CAD software, και μετά να τις εκτυπώσουμε ακολούθως. Και εδώ είναι το τελικό στάδιο, η τελική εφαρμογή η οποία μας επιτρέπει να εκτυπώσουμε ο εκτυπωτής DWP80S, και εδώ θέλω να τονίσω κάτι πολύ βασικό. Οι ρητίνες αυτές οι οποίες βλέπετε είναι χυτευόμενες, δηλαδή θα πραγματοποιήσουμε επένδυση με πυρόχωμα και ακολούθως μετά θα ακολουθήσει η λεγόμενη σε εισαγωγικά αποκύρωση. Εδώ δεν έχουμε αποκύρωση, δεν έχουμε κερί, απλά εδώ ας πούμε μπορούμε να το πούμε καύση, έτσι, και θα γίνει μετά το χυτήριο. Προσοχή, προσοχή. Όλοι όσοι θα χρησιμοποιήσετε ρητίνη, θα εκτυπώσετε τους σκελετούς σας σε ρητίνη, ειδικά σε αυτήν εδώ, πάντα μα πάντα χρησιμοποιούμε ειδικό πυρόχωμα, όχι το πυρόχωμα το οποίο χρησιμοποιείται μέχρι πρότινος για κερί. Ο λόγος είναι πάρα πολύ απλός. Το κερί όταν θα ζεσταθεί θα λιώσει, οπότε δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Η ρητίνη μας απ' την άλλη όταν θα ζεσταθεί δεν θα λιώσει, θα διασταλεί, οπότε εμείς πρέπει για να αντισταθμίσουμε τη διαστολή αυτή της ρητίνης να μην βάλουμε μέσα πυρόχωμα κεριού, αλλά θα βάλουμε ειδικό πυρόχωμα τα οποία υπάρχουν στην αγορά, τα οποία είναι πολύ σκληρά και αντισταθμίζουν τη διαστολή της ρητίνης αυτής, οπότε και εμείς θα έχουμε μετά ένα άριστο χυτό, όπως βλέπετε και εδώ πέρα στην εικόνα αυτή εδώ πέρα κάτω, με άριστη εφαρμογή χωρίς κανένα πρόβλημα. Εάν τοποθετήσετε ρητίνη αυτή με πυρόχωμα κεριού, αυτό το οποίο θα γίνει είναι να δημιουργήσει το πυρόχωμα κατά τη διάρκεια της καύσης, η ρητίνη να δημιουργήσει ρογμές στο πυρόχωμα, να αφήσουν οι ρογμές αυτές χώρο και όταν θα κάνετε το χυτήριο να παραλάβετε ένα ωραιότατο χυτό, το οποίο θα έχει πάρα πολύ όμορφα φτερά, τα οποία δυστυχώς είναι μια εργασία άχρηστη και δεν μπορεί φυσικά να χρησιμοποιηθεί, παρά μόνο δημιουργείται ένα καλλιτεχνικό ωραιότατο δημιούργημα και τίποτα παραπάνω. Οπότε λοιπόν να ξέρετε, εάν λοιπόν πάμε στη διαδικασία εκτύπωσης σκελετού μερικών στοιχείων, θέλουμε ειδικό πυρόχωμα, όχι το πυρόχωμα το οποίο χρησιμοποιούμε για το κερί. Δεν κάνει. Εδώ θέλω να τονίσω στους συναδέλφους οι οποίοι παράγουν μερικές οδοντοστοιχίες ότι πρέπει να σκεφτούν πάρα πολύ σοβαρά να ψηφιοποιήσουν τη διαδικασία των μερικών οδοντοστοιχείων, διότι πέρα από την απίστευτη ευκολία την οποία υπάρχει πλέον με τη τρισδιάστατη εκτύπωση, δηλαδή από τη σάρωση που βλέπουμε εδώ με το σκάνερα μας το Medita Identica, τα 500, τα 700 όποιο θέλετε, ή το Identica Hybrid, να μπορούμε να περάσουμε μετά στο ExoCAD ή σε οποιοδήποτε άλλο CAD πραγματοποιεί σχεδίαση μερικών οδοστοιχειών. Τα σκάνερα μας συνεργάζονται άψογα με οποιοδήποτε software υπάρχει στην αγορά χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα. Και φυσικά να προχωρήσουμε στην εκτύπωση. Να γλιτώσουμε λοιπόν όλα αυτά τα διπλά πυροχωμάτινα εκμαγεία, να γλιτώσουμε την ατσαλιά με όλη αυτή τη διαδικασία που υπάρχει και φυσικά το κόπο, να εξοικονομήσουμε υλικά και να κάνουμε την καθημερινότητα και την παραγωγή μας καθαρότερη, πολύ πιο υγιεινή
και το κυριότερο προβλέψιμη, ώστε κάθε στιγμή και οποιαδήποτε στιγμή χρειαστεί να αναπαράγουμε την εργασία μας για τον α, γ, β, λόγο, ή ακόμα και να την τροποποιήσουμε, να την κάνουμε στο λιγότερο δυνατό κόστος, με ελάχιστο έως μηδαμινό κόπο και το κυριότερο, με ελάχιστο κόστος στο θέμα των υλικών. Οπότε ούτε να ταλαιπωρήσουμε ξανά τον ασθενή, να ξαναπάρουμε μέτρο, να τον φέρουμε στο ιατρείο, να δημιουργήσουμε όλη αυτή την αναστάτωση, παρά να μπούμε στο αρχείο μας ή στο λογισμικό σχεδία στο οποίο έχουμε αποθηκευμένο την εργασία μας, να την τροποποιήσουμε ανάλογα όπου εμείς κρίνουμε αναγκαία και να τη στείλουμε κατευθείαν για εκτύπωση και για χύτευση. Οπότε σε ελάχιστο χρόνο να μπορέσουμε να πραγματοποιήσουμε την επανάληψη της εργασίας μας, πράγμα το οποίο είναι πολύ βασικό και δεν ισχύει και δεν γίνεται με τις συμβατικές μεθόδους τις οποίες χρησιμοποιούμε μέχρι πρότινος, που για να πραγματοποιήσουμε μια εργασία πρέπει να την κάνουμε από την αρχή, με ό,τι αυτό συνεπάγεται σε κόπο, κόστος και χρήμα. Άρα λοιπόν, για να συνοψίσουμε, όσοι από εσάς θελήσετε να πραγματοποιήσετε τριάστατη εκτύπωση με τον εκτυπωτή της Roland, τον DWP-80S, θα πρέπει πρώτα απ' όλα να χρησιμοποιήσετε τα τρία υλικά, τα οποία μπορείτε να πραγματοποιήσετε εκτύπωση είτε ατομικών δισκαρίων, είτε βασικών πλακών, είτε ακόμα και σκελετικών μερικών στοιχείων. Επίσης θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε την συσκευή φωτοπολυμερισμού για να μπορέσουν οι ρητίνες σας να σκληρύνουν και να έχουν τις φυσικομηχανικές ιδιότητες οι οποίες οφείλουν να έχουν, εφόσον γίνει σωστά όλη η παραγωγική διαδικασία. Και βασικό και κυριότερο, θα φροντίσετε πάντα να χρησιμοποιείτε όλα τα απαραίτητα μέτρα ασφαλείας, δηλαδή γάντια, μάσκες και γυαλιά προστασίας, γιατί μιλάμε για προϊόντα τα οποία ναι μεν είναι βιοσυμβατά, αλλά αφού έχουν υποστεί όλη την κατεργασία την οποία χρειάζεται για να μπορούν να θεωρηθούν πιστοποιημένα και βιοσυμβατά προϊόντα. Αλλιώς τα υλικά τα οποία αυτά βρίσκονται μέσα στο μπουκάλι δεν πρέπει να έρθουν σε επαφή με το δέρμα ούτε με τα μάτια, οπότε πάντα θα παίρνουμε όλες τις κατάλληλες προφυλάξεις, τις οποίες ορίζουν και οι ίδιοι οι κατασκευαστές των υλικών. Και φυσικά εννοείται ότι έχετε και ένα ultrasonic για τον καθαρισμό, τον αποτελεσματικό και σε βάθος καθαρισμό των εκτυπωμένων εργασιών μας. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τον χρόνο σας και ελπίζω να μην σας κούρασα για ακόμα μια φορά, για ακόμα μια παρουσίαση. Θέλω να πω σε αυτό το σημείο, όπως πάντα, η εταιρεία μας έχει τα κεντρικά της γραφεία στον Άλυμο, στην Αθήνα, στα οποία βρίσκομαι και εγώ, όποτε εσείς με καλέσετε. Αν δεν με βρείτε στο σταθερό της εταιρείας, μπορείτε κάλλιστα είτε μέσω Facebook είτε μέσω email να με βρείτε οποιαδήποτε στιγμή της ημέρας θελήσετε. Υπάρχει επίσης το γραφείο της Θεσσαλονίκης, το οποίο είναι το γραφείο Βορείου Ελλάδος και μπορεί να εξυπηρετήσει όλους εσάς στους οποίους θελήσετε να επικοινωνήσετε. Υπεύθυνος στο γραφείο της Θεσσαλονίκης είναι ο συνάδελφός μου, ο κύριος Στέφανος Μπατζάκης, με τον οποίο επικοινωνείτε μαζί του απευθείας και μπορείτε οποιαδήποτε στιγμή έχετε κάποια ερώτηση ή αν χρειαστεί κάποια διευκρίνηση να σας βοηθήσει ή να σας φέρει και σε επαφή μαζί μου αν είναι κάτι πιο τεχνικό. Και φυσικά να τονίσω σε αυτό το σημείο ότι μπορείτε να αποκτήσετε οποιοδήποτε εξοπλισμό της εταιρείας μας μέσω του προγράμματος leasing σε 36 μήνες αποπληρωμή, με σταθερή δόση κάθε μήνα, σταθερό επιτόκιο, το οποίο είναι πάρα πολύ χαμηλό, είναι της τάξης του 6%, και φυσικά μπορείτε μετά από 36 μήνες να περάσετε την κυριότητα του εξοπλισμού το οποίο έχετε αγοράσει σε εσάς με ένα αστείο κυριολεκτικά κόστος, το οποίο μπορεί να μην ξεπερνάει ούτε καν τα 10 ευρώ. Αυτά από εμένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας και αναμένω ερωτήσεις, τηλεφωνά σας, απορίες κτλ. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ.